Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε μία ακόμα συζήτηση στο κανάλι για να εξετάσουμε τις ευρύτερες γεωπολιτικές εξελίξεις με έμφαση στη νέα σχέση που επαναδιατυπώνεται από πλευράς ΗΠΑ και αφορά στο ευρύτερο ευρωατλαντικό πλαίσιο, το οποίο αλλάζει και αλλάζει με καταιγιστικούς ρυθμούς. Κάτι για το οποίο η Ευρώπη προφανώς και δεν ήταν έτοιμη, αν και το περίμενε. Μαζί για να συζητήσουμε, Ιωάννης Μάζης, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Καλαρίτη. Λοιπόν, είμαστε μπροστά σε αλλαγή παραδείγματος, η οποία γίνεται με καταιγιστικό ρυθμό. Οι ΗΠΑ με μια αυτοκρατορική προσέγγιση επαναδιατυπώνουν τη σχέση με την Ευρώπη, επιβάλλουν και υποβάλλουν τους όρους. Η Ευρώπη προφανώς δεν μπορεί να ανταποκριθεί και τουλάχιστον ως σύνολο. Και λειτουργούν κατά μόνο στα κράτη-μέλη όσο μπορούν και όσοι αντιλαμβάνονται. Θα έλεγα ότι η αυτοκρατορική προσέγγιση είχε ήδη προηγηθεί με τα δισεκατομμύρια της USAID. Και βεβαίως ο τρόπος ήταν εκείνος ο οποίος διέφερε. Αυτή τη στιγμή περάσαμε από το παράδειγμα της αλλαγής, της ριζικής αλλαγής ιδεολογιών, κοσμοθεωριών, αντιλήψεων, πολιτιστικού παραδείγματος κτλ. Περάσαμε σε μία άλλη περίοδο όπου με το δόγμα του σοκ και του δέους ο κύριος Τραμπ λέει το εξής: κύριοι, η Αμερική δεν έχει σκοπό πλέον να αναλαμβάνει τα δικά σας βάρη σε καμία περίπτωση. Εάν θέλετε να κινηθείτε ως Ευρώπη, μπορείτε να αναλάβετε τα βάρη σας. Και πρώτα απ' όλα την άμυνά σας και την ασφάλειά σας. Ένα το κρατούμε. Δεύτερο, αυτό που γνωρίζατε, δηλαδή τους πακτολούς δολαρίων που εισήρχοντο ξεκινώντας από το βαθύ αμερικανικό κράτος και με φερετζέ την USAID έφταναν στην Ευρώπη για να μου κάνετε πόλεμο, θα το ξεχάσετε. Αυτό που είχε πει και ο γιος του, το χαρτζηλίκι τέρμα. Λοιπόν, τώρα θα κοιτάξετε να σοβαρευτείτε και από εκεί και ύστερα όποιος σοβαρεύεται μπορεί να έχει σχέση μαζί μου. Δεν με ενδιαφέρει η Ευρωπαϊκή Ένωση, με ενδιαφέρουν οι ευρωπαϊκοί λαοί. Όσοι ευρωπαϊκοί λαοί έχουν τη δυνατότητα να στηρίξουν τον εαυτό τους πρωτίστως και να έχουν καλές σχέσεις με μένα, για μένα είναι αποδεκτοί. Οι υπόλοιποι δυστυχώς θα αναλάβουν τα επίχειρα της αδιαφορίας τους. Αυτό είναι ξεκάθαρο μήνυμα του Προέδρου Τραμπ. Και από την άλλη μεριά τι κάνει? Επιταχύνει με εξαιρετικά γοργούς ρυθμούς, τους οποίους είχε προαναγγείλει. Είχε πει ότι την πρώτη βραδιά εγώ θα υπογράψω 100 εκτελεστικά διατάγματα. Τα υπέγραψε. Θα κάνω 1, 2, 3 τελίτσες νη. Τα έκανε. Ξέρετε τι μας εκπλήσει εμάς εδώ στην Ευρώπη? Δεν λέω μόνο στην Ελλάδα. Μας εκπλήσει ή κάνουμε πως μας εκπλήσει το γεγονός ότι ένας πολιτικός υλοποιεί κατά λέξη αυτά τα οποία είπε προεκλογικά. Εμείς εδώ θα θέλαμε να δούμε άλλα στον προεκλογικό του λόγο και άλλα στην κυβερνητική του πράξη. Γιατί αυτό θεωρούμε ορθολογισμό εμείς στην Ευρώπη, την υποκρισία. Δεν υπάρχει αυτή η υποκρισία. Αυτό πρέπει να το χωνέψουμε επίσης. Και για κάποιο λόγο δεν πιστεύουν αυτά που λέει. Ναι, είναι φοβερό. Λοιπόν, εκείνο λοιπόν το οποίο θα αντιληφθούν και θα τα πιστέψουν της πράγμαση, θα είναι οδυνηρό για όλους, εάν δεν τα πιστέψουν νωρίτερα. Ο κύριος Τραμπ μας δίνει μια ευκαιρία, επιμένω, μας δίνει μια ευκαιρία να ξανασκεφτούμε, να εγκύψουμε επί του θέματος της Ευρώπης και χωρίς να έχουμε τις διαβολές, τις υπερατλαντικές που δεν θέλαν αμυντική Ευρώπη, απέναντίας. Εδώ έχουμε μια θαυμάσια ευκαιρία να κάνουμε μια αμυντική Ευρώπη και μια Ευρώπη ασφάλειας. Αυτή την ευκαιρία δεν θα την εκμεταλλευτεί η Ευρώπη? Είναι το μεγάλο μου ερώτημα. Γιατί δεν μπορούμε να δούμε καθαρά? Οι άλλοι σου λέγαν όχι. Εάν θέλεις να έχεις άμυνα και ασφάλεια, θα υπάγεσαι στο ΝΑΤΟ. Εδώ τώρα ο Τραμπ σου λέει, παιδιά, το ΝΑΤΟ δεν με απασχολεί. Εάν δεν συμβάλλει κάθε κράτος σύμφωνα με τις δυνατότητές του, τις οποίες σαν μίνιμουμ ορίζω εγώ ένα 5%, για να καλύψουμε τα κενά τα οποία κάναν τα ευρωπαϊκά κράτη, μη πληρώνοντας το 2% του προϋπολογισμού τους τόσα χρόνια, έτσι, γιατί αυτό το 5% δεν βγήκε έτσι, δεν του ήρθε κάποια επιφύτηση. Είναι το αναδρομικό. Ναι, έτσι.
Δεν πλήρωνες αυτό το οποίο σου αναλογούσε. Θα τα πληρώσεις τώρα. Δεν θες να τα πληρώσεις, δεν πειράζει, εγώ δεν έχω καμία δουλειά μαζί σου. Άρα λοιπόν, θέλει το ΝΑΤΟ ως όχημα, αλλά όχι με ελευθερωπιβάτες. Αυτό λέει. Ότι πληρώστε να έχουμε ΝΑΤΟ. Δεν πληρώνω εγώ για να έχουμε ΝΑΤΟ. Πάρα πολύ ωραία το είπατε, κύριε Καλαρίτη. Ωραία, τώρα όλο αυτό προσπαθεί να κάνει την Ευρώπη λοιπόν να ενηλικιωθεί και λέει ότι παιδιά, έχω και δικά μου θέματα ασφαλείας. Έτσι, έχω την Κίνα, έχω αυτό το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσουμε μαζί. Κόψτε και τα παρεδώσει με την Κίνα εμπορικά, όπως κόψατε τα ενεργειακά με τη Ρωσία, και πάει να επαναδιατυπώσει τώρα τη συγκρότηση του δυτικού πόλου σε μια βάση επιμερισμού του κόστους, της άμυνας κλπ. Το επόμενο στάδιο. Ξέρετε όμως τι μας προσφέρει αυτό, κύριε Καλαρίτη? Μας προσφέρει ισοτιμία. Για πρώτη φορά έχουμε τη δυνατότητα η Ευρώπη να συμπεριφερθεί ισοτίμως και όχι ένα απλό bag-wagoning ενός βασάλου απέναντι σε έναν ηγεμόνα. Θα δούμε τώρα. Μας φέρνει τη φρεγάτα στα 7 μίλια από την Κρήτη και μετά την πάει στα 20 και μετά από λίγο την ξαναφέρει στα 7. Και τι μας λέει? Μέχρι τα 6 είσαστε. Ναι. Και όταν θέλει να παρενοχλήσει, θα παρενοχλήσει. Για να δούμε τι θα κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. Εδώ ο λογαριασμός της διακήρυξης φιλίας και των ήρεμων νερών. Αυτό είναι, έτσι. Ναι, είναι η διακήρυξη των Αθηνών, η περιβόητη. Και λυπάμαι γιατί βγήκαν ένα σωρό συνάδελφοι να την υποστηρίξουν, οι οποίοι μετά βγήκαν και γράφαν τα αντίθετα. Έτσι, πάλι καλά, τέλος καλό, όλα καλά, αντελήφθησαν μερικά πράγματα. Καθόλου ούτε τέλος είναι, ούτε καλό είναι. Ούτε έχουν τελειώσει, ούτε καλά είναι. Γιατί τώρα η Τουρκία αυτό επικαλείται. Όταν ζητά τους μέτρο, όταν ζητά χρηματοδότηση, όταν ζητά να μπει στην Ευρωπαϊκή Άμυνα, στην ΠΕΣΚΟ, στη μόνιμη διαρθρωμένη συνεργασία, λέει παιδιά, με τους Έλληνες μια χαρά είμαστε. Να και διακήρυξη, να και τα έργα νερά, γιατί να μην πούμε. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν στους Μέτεορ. Γιατί έχει σημασία. Όπως ξέρουμε, η BNDA έχει άλλες 3 εταιρείες από κάτω. Στη μία είναι και Αμερικανοί. Σε αυτήν που είναι και οι Αμερικανοί, αν θυμάμαι, είναι η BS Systems που φτιάχνει τα chips, τα οποία παίρνουν οι Meteor. Εάν είχαμε μια καλή σχέση με τις Ηνωμένες Πολιτείες και αν μπορούσε η κυβέρνησή μας να πλησιάσει τον Αμερικανό πρόεδρο και να του πει κοίταξε να δεις, εσύ με ένα βέτο κλείνεις την υπόθεση και κανένας δεν μπορεί να μιλήσει. Δεν έχουμε. Γιατί? Γιατί είχαμε στείλει μια στρατιά δημοσιογράφους στις εκλογές, οι οποίοι στήριζαν τον αντίπαλο του κύριο Τραμπ. Και αυτά ο κύριος Τραμπ τα ξέρει, τα καταγράφει. Λοιπόν, δεν έχουμε επαφές αυτή τη στιγμή. Ένα το κρατούμενο. 2. Meteor. Μα η Meteor είναι εξοπλισμός μιας πλατφόρμας που μεταξύ άλλων είναι και η Ραφάλ. Όταν πήραμε τα Ραφάλ μέσα σε χρόνο 0, ενώ για τις Μπελάρα κάναμε 2,5 με 3 χρόνια, έτσι. Αρθρογραφούσα εγώ υπέρ των Μπελάρα τότε, αν θυμάστε. Έτσι. Λοιπόν, όταν δεν μίλησα ποτέ για Ραφάλ, ξαφνικά ήρθανε τα Ραφάλ, μέσα σε ένα μεσημέρι, ήρθε ο εκπρόσωπος των Ραφάλ το πρωί στο Μαξίμου και έφυγε στις 12 για να προλάβει το γεύμα του στη Γαλλία και είχαν πουληθεί τα Ραφάλ. Και αυτά τα Ραφάλ επολούνται κατά τμήματα. 10 σήμερα, 12 αύριο, 7 μεθαύριο κτλ. Και δεν σκέφτηκε ένας άνθρωπος, έστω, να πει ότι τα παίρνουμε τμηματικά. Πολύ ωραία. Θα βάλουμε μία ρήτρα, η οποία τι θα λέει? Θα λέει ότι ο εξοπλισμός που φέρει ή δύναται να φέρει αυτή η πλατφόρμα δεν θα δοθεί ποτέ στην Τουρκία. Γιατί αυτή τη στιγμή στην κοινοπραξία υπάρχει η Ιταλία, η Γαλλία, η Ισπανία, Σουηδία, Γερμανία, Ισπανία, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Λοιπόν, ποιος ευθύνεται για όλο αυτό? Για το ότι εμείς δηλαδή δεν ζητήσαμε μία ρήτρα ασφαλείας. Και θα γυρίσω και θα σας πω, μα λέει όχι, μας επρόδωσε η Γαλλία. Ποια Γαλλία? Η Γαλλία είναι αυτή τη στιγμή το 1/5, το 1/6 αυτής της υποθέσεως. Απ' την άλλη μεριά έχουμε τις πιέσεις των Βρετανών, οι οποίοι πάση θυσία θέλουν να τα δώσουν τα Eurofighter. Πρώτα στη Γαλλία δεν συμφέρει να πουλούνται Eurofighter σε κανέναν. Θέλει να πουλήσει το δικό της. Έτσι. Από εκεί και μετά όμως δεν μπορεί το 1/6 να επιβάλλει την άποψή του στα υπόλοιπα 6 έκτα. Δηλαδή 5 έκτα, συγγνώμη. Αυτά είναι πολύ απλά και απορώ γιατί τα λένε αυτά. Έτσι, κάποια άλλη σκοπιμότηση υπάρχει. Λοιπόν, τι κάναμε και εκεί?
Δεν βάλαμε μία ρήτρα. Δεύτερη ρήτρα που έπρεπε να βάλουμε και για τις φρεγάτες, αλλά και για τα Ραφάλ. Ότι ένα μέρος τους, το 30, το 40, το 50% θα γίνει συμπαραγωγή στην Ελλάδα, όπως κάνει η Τουρκία. Τι θα γίνει με την δική μας οπλική βιομηχανία? Τι θα γίνει με την παραγωγή πολεμικών drones? Πώς θα αντιμετωπίσουμε ένας μήνος από 1.200 drones, το οποίο θα εξαπολυθεί κάποια στιγμή, λέω κακιά η ώρα, στο Αιγαίο? Τι θα του ρίχνουμε, πυράβλους Μέτεορ? Δηλαδή θα πυροβολούμε το κουνούπι με το μπαζούκα? Ποιος θα τα πληρώσει αυτά? Και δεν μπορεί και να τα προλάβει. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω τη λογική μας. Ύστερα λέμε θα εξοπλίσουμε τα νησιά. Ωραία, πού είναι εκείνα τα μάρντερ? Έστω τα μάρντερ, πού πήγανε? Δηλαδή τρελαίνομαι. Ο ανορθολογισμός μας είναι φοβερός. Και προσέξτε, όταν δεν το καταλαβαίνεις αυτό και έχεις την αίσθηση ότι πηγαίνεις τσουλήθρα για να βουτήξεις στην πισίνα και είσαι ήσυχος, θα καταλάβεις πολύ σύντομα ότι το νερό της πισίνας δεν είναι νερό, είναι καυτό λάδι. Και η αμεριμνησία σου θα πληρωθεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Ούτως ή άλλως αυτά που γίνονται είναι καταιγιστικά. Η Ευρώπη αδυνατεί να τα μεταβολήσει, να τα καταλάβει, το ίδιο και εμείς. Και μάλιστα εμείς έχουμε το επιπλέον πρόβλημα ότι δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε και αυτά που γίνονται στην άμεση γειτονιά μας και μας αφορούν άμεσα. Έτσι, γιατί έχουμε το ένα το γενικότερο θέμα, το ευρύτερο γεωπολιτικό, με τις σχέσεις ΗΠΑ που αλλάζουν το παράδειγμα στις διατλαντικές σχέσεις. Έχουμε και τα τοπικά, τα οποία θα τρέξουν από ό,τι φαίνεται από το Σάββατο ακόμα πιο γρήγορα, που εκπνέει και το τελεσίγραφο του Νετανιάχου προς την Χαμάς. Εκεί θα πάμε νομίζω σε φάση 2. Ναι, και εκεί θα δούμε και προθέσεις. Θα δούμε πολλές προθέσεις, κύριε Καλαρίτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά και εγώ. Ιωάννης Μάζης, τον ευχαριστούμε πολύ και εσάς που ήσταν και απόψε μαζί μας.